Εμείς λοιπόν ότι... Θα πάμε τη σειρά τα πράγματα. Ναι, θα πάρουμε μια σειρά, ναι. Λοιπόν, τα δύσκολα περάσανε. Το νησί άντεξε. Σε αυτή τη χώρα τελικά φάνηκε ότι κάτι κάνουμε καλά σε κάποιες μεριές. Δηλαδή ο αντισυμικός κανονισμός που φτιάχτηκε για τα Επτάνησα δούλεψε τέλεια. Αυτό ο σεισμός θα γινόταν οπουδήποτε αλλού, θα είχαμε, θα έλεγα, πολλές μεγάλες καταστροφές. Τώρα, πιστεύω ότι ήταν ο κυρίως σεισμός κατά 99%. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι πρώτον, το δυναμικό αυτού του ρήγματος δεν μας έχει συνηθίσει σε πιο μεγάλα γεγονότα. Δεύτερον, διότι η μετασυμπτική ακολουθία μέχρι στιγμής εξελίσσεται απόλυτα φυσιολογικά. Δηλαδή, έχουμε πάνω από 40 σεισμούς μεγαλύτερους από το 3. Έχουμε πάνω από 10 μεγαλύτερους από το 4. Πριν από λίγο έκανε 4,3, 4,9. Αλλά ο κόσμος βέβαια θα ησυχάσει ότι δεν μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερο σεισμό, αλλά να είναι στα κάγκελα. Γιατί να είναι στα κάγκελα? Διότι φυσιολογικά πρέπει να κάνει και κάποιον μεγάλο μετασυμό. Δηλαδή, τη τάξη 5,8 μέχρι πρέπει να γίνει. Αν δεν γίνει αυτός, δεν θα ησυχάσουμε εμείς. Δεν σημαίνει ότι δεν τον κάνει, θα γίνει πιο μεγάλος. Απλώς θα τον κάνει κάποια στιγμή, μπορεί μετά από κάποιο διάστημα. Και θέλω να γίνει τώρα που ο κόσμος ήδη είναι σε εγρήγορση. Το άλλο το οποίο θέλω να πω είναι ότι οι κάτοικοι στην περιοχή αυτή για αρκετό καιρό, θα λέγαμε αρκετές εβδομάδες, μπορεί να πω και μήνες, θα νιώθουν σεισμικές δονήσεις. Στην αρχή θα είναι έντονες, πολύ συχνές, σιγά σιγά βέβαια με τον καιρό θα εξασθενούν αυτές. Οπότε πρέπει να κοιτάξουμε λίγο την σεισμική επικινδυνότητα του εσωτερικού του σπιτιού μας. Τι θέλω να πω? Κατεβάζουμε κάτω όλα τα βαριά αντικείμενα, κοιτάμε να θωρακίσουμε από μέσα το σπίτι μας, γιατί τα σπίτια μας δεν πέφτουν εύκολα. Και να πω και κάτι, να γελάσουμε κιόλας. Τα σπίτια μας αντέξανε, αλλά η κολόνα της ΔΕΗ δεν άντεξε και έπεσε πάνω σε ένα σπίτι. Και το λέω αυτό γιατί έχω δει με τα μάτια μου να πέσει η κολόνα με ηλεκτροφόρα καλώδια πάνω σε σχολείο και τα κάγκελα να είναι πάνω τα ηλεκτροφόρα καλώδια, δηλαδή σαν ηλεκτρική καρέκλα. Πρέπει λοιπόν, είναι κάποιες, θα λέει κανείς, παράπλευρες αστοχίες, μπορεί να είναι και πολύ επικίνδυνες. Γιώργο, ναι. Πάνω ναι, σε Μαριάν. Αυτό που λέει ο κύριος Τσελέντης και είναι πολύ βασικό για, για το σεισμικό κανονισμό, για τα Επτάνησα, το οποίο προφανώς αυτό έχει βοηθήσει πάρα πολύ και έχει θωρακίσει την περιοχή και γι' αυτό συζητάμε σήμερα ότι έχουμε μόνο κάποιες υλικές ζημιές οι οποίες θα καταγραφούν και θα τις δούμε πώς αποτυπώνονται τώρα με το φως της ημέρας. Όμως επισημαίνει και λέει ότι η σεισμική δραστηριότητα θα εξακολουθήσει και ενδεχομένως θα εκτονωθεί με μία μεγαλύτερη από αυτές τις σεισμικές δονήσεις των ορών που προηγήθηκαν. Έτσι. Οπότε, Γιώργο, θέλω να επικεντρωθούμε στο ότι πρέπει οι κάτοικοι να είναι σε εγρήγορση για να παρακολουθήσουν τις ζημιές, να καταγραφούν οι ζημιές που έχουν υποστεί τα σπίτια. Ναι, λοιπόν, πέρα από τον αντισεισμικό σχεδιασμό που υπάρχει λοιπόν στο Ιόνιο, στα Επτάνησα, και έχουμε αυτά τα, ευτυχώς έχουμε αυτά τα καλά αποτελέσματα. Και βέβαια η δική σας εκτίμηση είναι ότι πρόκειται να ακολουθήσει ένας σεισμός, ένας μετασεισμός μεγαλύτερος των 5 ρίχτερ, ούτως ώστε να υπάρχει μια εκτόνωση. Πάντα συμβιογραφικά ένας σεισμός της τάξης του 6,4 πρέπει να κάνει ένα ισχυρό μετασεισμό, μεγαλύτερο από το 5,5. Δηλαδή μπορεί να είναι 5,8, μπορεί να είναι 5,9, θα γίνει αυτό. Τώρα δεν ξέρω αν θα γίνει την επόμενη εβδομάδα, πολύ πιθανό να γίνει στις επόμενες 10 μέρες. Αλλά αν δεν γίνει, μπορεί να γίνει μετά από ένα μήνα, από δύο μήνες. Έχουμε περιστατικά που γίνεται ο ισχυρός μετασεισμός μετά από 5 μήνες. Γι' αυτό το λέω αυτό, ότι θέλω να γίνει τώρα που ο κόσμος είναι στη εγρήγορση. Γιατί άμα γίνει μετά από 3 μήνες θα το έχει ξεχάσει και θα είναι πολύ πιο επικίνδυνο. Ναι. Εν τω μεταξύ, μπορεί να πει κανείς ότι η μετασεισμική ακολουθία αυτή τη στιγμή δεν μας δείχνει μετατόπιση προς κάποιο μεγάλο ρήγμα. Ξέρετε, στη σεισμολογία κοιτάμε, μήπως έχουμε μετατόπιση, το λεγόμενο φαινόμενο ντόμινο. Γιατί εκεί πέρα η περιοχή αυτή ευρύθη ρηγμάτων. Έχουμε πάρα πολλά ρήγματα. Είναι η περιοχή που η Αφρικανική πλάκα βυθίζεται κάτω από την Ευρασιατική. Στο όριο αυτό λοιπόν έγινε αυτό ο σεισμός. Και δεν είδαμε μετατόπιση σε άλλο κοντινό ρήγμα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Το παρακολουθούμε. Ήδη το γεωδυναμικό κάτω στέλνει 14 όργανα. Φεύγουν 14 όργανα να στηθούν στην περιοχή Ζάκυνθο, απέναντι βορειοδυτική Πελοπόννησο. Οπότε θα ζώσουμε την περιοχή ακόμα καλύτερα και θα έχουμε μια πλήρη εικόνα. Γιώργο, να ρωτήσουμε κάτι ακόμα τον κύριο Τσελέντη. Επειδή καταλαβαίνουμε και μας έρχεται από το ρεπορτάζ ότι η σεισμική αυτή δόνηση έγινε αισθητή σε πάρα πολλά μέρη, όχι μόνο της Ελλάδας και μέχρι την Ιταλία. Ναι, σε πάρα πολλά μέρη λοιπόν έγινε αισθητή. Μέχρι και την Αττική. Μέχρι και στην Αττική έγινε αυτή η σεισμική. Λοιπόν, ένα φαινόμενο ήταν ότι έγινε αισθητή από την Αλβανία μέχρι το Λασίδι. Μας πήραν τηλέφωνο. Γιατί αυτό? Διότι ο σεισμός αυτός έγινε κοντά στην υπηθιζόμενη πλάκα. Η υπηθιζόμενη πλάκα είναι μια στερή μάζα. Οπότε τα κύματα μπαίνουν μέσα στην πλάκα αυτή και διαδίδονται με μικρή εξασθένηση. Και βγαίνουν μετά στο Λασίδι, στα Χανιά, στην Αλβανία, στην Πάρκα. Καταλαβαίνετε.
Επομένως, αυτή είναι η εξήγηση του φαινομένου. Παράλληλα, στην Αθήνα, παρατηρήσαμε το φαινόμενο ότι όσοι μέναν σε ψηλά κτίρια κουνηθήκαν πιο πολύ. Γιατί? Διότι τα κύματα που φύγανε από τη Ζάκυνθο να φτάσουν στην Αθήνα, στον δρόμο χάσανε τις ψηλές συχνότητες, όπως λένε. Δηλαδή, ήταν πιο αργά. Αυτά τα αργά κτίρια με μεγάλη περίοδο συντονίσανε τα ψηλά κτίρια. Γι' αυτό το καταλάβουμε πιο πολύ. Δηλαδή, όλα αυτά εξηγούνται. Πάντως, ο κόσμος, τονίζω και πάλι, να μην φοβάται μεγαλύτερο σεισμό, αλλά να είναι σε εγρήγορση για κάποιο μεγάλο μετασμό. Γιώργο, μου να ρωτήσουμε τον καθηγητή, γιατί και εμείς σεισμολόγοι δεν είμαστε. Είπε και το επεσήμανε και πολύ καλά έκανε ότι εδώ έχουμε μια περίπτωση επιτυχίας, γιατί θωρακίστηκε η περιοχή και έτσι δεν είχαμε χειρότερες εξελίξεις. Είναι μόνο ο τρόπος που έγιναν οι κατασκευές τα τελευταία χρόνια στο Ιόνιο που έσωσε την κατάσταση, ή έχει και κάποια άλλη ιδιαιτερότητα αυτό το χτύπημα, τα 6,4 Ρίκτερ, και γι' αυτό δεν είχαμε μεγαλύτερες ζημιές? Η διάρκεια, το επίκεντρο, ο τρόπος που έγινε, που κουνήθηκε το νησί, να μας το εξηγήσει λιγάκι. Νομίζω να μπορέσω να μεταφέρω την ερώτηση στον κύριο Τσελέντη. Λοιπόν, κύριε Τσελέντη, υπάρχει λοιπόν αυτή η αντισεισμική θωράκιση, αλλά υπάρχει κάποια άλλη ιδιαιτερότητα σε αυτό το, γεγονός? Όπως και μας περιγράψετε πριν λίγο, όπως είπες και εσύ, Κώστα, κάποια ιδιαιτερότητα χάρη της οποίας δεν είχαμε κάποια χειρότερη εξέλιξη. Η ιδιαιτερότητα είναι η εξής, ότι είχαμε μια διάρρηξη βορειοδυτική, νοτιοανατολική, αλλά είχαμε τα κύματα, η ενέργεια πήγε προς την Ιταλία. Αν το ρήγμα είχε διεύθυνση βορειοανατολική, νοτιοδυτική και χτύπαγε πάνω στη Ζάκυνθο, τότε θα είχαμε πολύ περισσότερες ζημίες. Δεν είναι το φαινόμενο της κατευθυντικότητας. Δηλαδή είμαστε και από αυτήν την άποψη τυχεροί. Τόσο τότε έγινε στη θάλασσα, είχαμε και μια κατεύθυνση διάδοση ενέργειας μακριά από το νησί. Επίσης, Γιώργο, κάτι άλλο. Δεν έχω και αυτό... υποθέτω ότι θέλετε να με ρωτήσετε. Ναι. Προσπαθώ και εγώ να. Επειδή δεν φοράει μεταφέρω... η επιστροφή ο κύριος Τσελέντης, γίνεται τώρα αυτή η μεταφορά. Να σε ρωτήσουμε, να ρωτήσεις. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θα το καταφέρουμε. Θέλουμε να ρωτήσουμε ακόμη τον κύριο Τσελέντη, εάν αυτός ο σεισμός, μάλλον το 6,4 που καταγράφηκε στη 1:54, είχε και μια προειδοποίηση. Δηλαδή, νωρίτερα διαβάζουμε και βλέπουμε ότι έγινε και ένα σεισμός 5,1 και ήταν ο προειδοποιητικός. Έγινε ένας προειδοποιητικός σεισμός, προηγήθηκε ένας προειδοποιητικός σεισμός του κυρίου γεγονότος. Και μάλιστα την πάτησα εκεί. Και την πάτησα πολύ άσχημα εγώ. Εγώ είμαι πολύ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και κάνει τον 4,1. Και επειδή ξέρω ότι η περιοχή αυτή δεν ήταν για γεγονότα, κάνω μια ανακοίνωση και λέω: μάλλον ήταν. Λέω: κοιμηθείτε συγκεκριμένα. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα να είχαμε και θύματα εκεί πέρα και θα πήγαινα φυλακή. Γι' αυτό βλέπετε πόσο σημαντικό είναι τη δουλειά του σεισμολόγου και πόσο προσεκτικό πρέπει να είναι. Δεν περιμέναμε με τίποτα. Αυτός ο 4,1 είναι προσεισμός. Γιατί μας έχει συνηθίσει αυτό το κομμάτι να κάνει δεκάδες σεισμούς το 4,1. Εν τω μεταξύ, στην περιοχή αυτή είχαμε και ένα, όπως είπα και προηγουμένως, ένα φαινόμενο κατολισθητικών φαινομένων. Βόρειο-νότιο-δυτικά της Ζακύνθου είχαμε πολλές κατολισθήσεις. Οι αστοχίες οι υπόλοιπες ήταν πολύ μικρές. Μόνο μια μικρή τοπική αστοχία ήταν στο λιμάνι και κάποιες δρομές σε κάποια παλιά κτίρια. Γι' αυτό μια συμβουλή που θα δώσω στους επόμενους κατοίκους είναι τις επόμενες μέρες να προσέξουν τα παιδιά. Όχι κοντά σε παλιές ληστοδομές, γιατί εκεί έχει πολλές παλιές ληστοδομές. Όχι κοντά σε παλιά μπαλκόνια, παλιά κτίρια. Και θα έλεγα και στο Δήμο να κάνει μια γύρα στην πόλη, να κάνει μια άρση επικινδυνοτήτων. Δηλαδή να δει περιοχές όπως κάποια μπαλκόνια με τιμόρροπα, κάποιους τείχους σε τιμόρροπους. Γιατί θα πω ένα παράδειγμα από την Πάτρα. Αν ο κόσμος γινόταν κοντά στην Πάτρα, δεν θα είχε μείνει τίποτα όρθιο. Από ένα παράδειγμα, στην Πάτρα υπάρχει ένα οικόπεδο μέσα στο κέντρο της πόλης, όχι ένα τοίχο, το οποίο είναι για πάρκινγκ. Και έχει μια πυρακίδα που λέει: μην πλησιάζει τον τοίχο, κίνδυνος να πέσει από σεισμό. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τώρα, εμφανή πράγματα και τα αφήνουμε έτσι. Μάλιστα, κύριε Τσελέντη. Επομένως, η Ζάκυνθος καλά αντέξει, αλλά η υπόλοιπη Ελλάδα δεν θα αντέξει. Αποχαιρετώντας, Γιώργο, τον κύριο Τσελέντη και ευχαριστώντας τον για τον χρόνο του, να κρατήσουμε αυτό που είπε ότι δεν έχουν ενεργοποιηθεί άλλα ρήγματα. Να ρωτήσουμε όμως, επειδή δεν είμαστε ειδικοί και επειδή στο Ιόνιο έχουμε δει και άλλους σεισμούς, αν έχει κάποια σχέση αυτό το ρήγμα με εκείνο που δημιούργησε, που προκάλεσε τον τελευταίο, τον πιο πρόσφατο σεισμό στην Κεφαλονιά, ή αν είναι εντελώς άλλη περίπτωση, να μας το εξηγήσει και αυτό για να κλείσουμε. Ένα τελευταίο ερώτημα, αν το ρήγμα αυτό έχει κάποια σχέση με το ρήγμα της. Που προκάλεσε το σεισμό της Κεφαλονιάς, το τελευταίο σεισμό της Κεφαλονιάς. Όχι, είναι στην ίδια συστοιχεία όμως ρήγματων. Το ρήγμα του σεισμού της Κεφαλονιάς είναι, κάπως θα λέγει κανείς, κάθετο στο ρήγμα. Είναι εκεί που τελειώνει η πλάκα.
αυτό το ρήγμα το σημερινό είναι το ρήγμα που περνάει πάνω από την πλάκα. Είναι δηλαδή επί της βυθιζόμενης πλάκας στην κορυφή. Το άλλο είναι, ήταν το τέρμα, ήταν κάθετο. Είχε μια διεύθυνση βορειοανατολική νοτιοδυτική. Δεν το πολύ καταλαβαίνω ναι. αυτά. Εν πάση περιπτώσει, το ερώτημα είναι αν μπορεί αυτό να διαγείρει το άλλο το προηγούμενο ρήγμα. Δεν μπορεί να το διαγείρει πρώτον διότι το άλλο έχει ήδη εκτονωθεί, δεν έχει σεισμικό δυναμικό. Και δεύτερον, η κατευθυντικότητα αυτού του ρήγματος ήταν, σας είπα, προς την Ιταλία. Δεν επηρέασε άλλο ρήγμα στο πάνω. Και δεν βλέπουμε και στο γεωδυναμικό μέσα στις αναλύσεις μας κάποια μετατόπιση σε κάποιο κοντινό μεγάλο ρήγμα. Γιώργο, να σε ευχαριστήσουμε πολύ για την ώρα και τον κύριο Τσελέντη.